είμαστε μια μικρή ομάδα, λεγόμαστε Ομοφοβία στην Εκπαίδευση και έχουμε στο ιδανικό μας άτομα τα οποία είναι στον χώρο του παιδιού, της εκπαίδευσης, της σχολικής όλης διαδικασίας, δηλαδή καθηγητές, δάσκαλοι, νηπιαγωγοί, ψυχολόγοι, εργοψυχίατρους και κοινωνική λειτουργία. Και άνθρωποι οι οποίοι ενδιαφέρονται για την όλη διαδικασία της εκπαίδευσης και της παιδείας σε αντιπαλότητα ή σε αντίθεση με την ομοφοβία ή σε διαρρεύνηση με την έννοια της ομοφοβίας. Για μας, ο πρωταρχικός στόχος είναι να μπορέσουμε να καταλάβουμε και να μπορέσουμε να πληροφορηθούμε ή και να πληροφορήσουμε τους ανθρώπους σχετικά με αυτό το φαινόμενο το οποίο βρίσκεται στους ανθρώπους και είναι τόσο προφανές. Αυτό της ομοφοβίας. Το πρώτο που θέλουμε να μιλήσουμε για όλη την κατάσταση αυτή είναι το ότι, όπως και προείπα, δεν υπάρχει μάθημα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, το οποίο να μιλάει για διαφορετικότητες, να μιλάει για σεξουαλικότητα με την ευρεία έννοια του ανθρώπου και όχι την τυποποιημένη σεξουαλική συμπεριφορά που έχουμε συνηθίσει ή η κοινωνία σε αυτή την κατασκευάση. Το δεύτερο, θα ήθελα να μιλήσουμε και να δούμε την αορατότητα που υπάρχει μεταξύ των LGBT μαθητών. Μια ερώτηση που έχουμε κάνει μεταξύ μας και προς τα έξω είναι αν υπάρχει ομοφυλόφιλος μαθητής, αν υπάρχει λεσβία μαθήτρια κτλ. Αν φαίνονται ή δεν φαίνονται. Ένα τρίτο πρόβλημα μας που μας ενδιαφέρει είναι η κοινωνικοποίηση αυτών των παιδιών με το σύνολο της παιδικής, σχολικής και εξωσχολικής κοινότητας. Ο αυτόματος περιορισμός τους και η γετοποίησή τους. Κάτι άλλο που μας ενδιαφέρει είναι η μείωση της αυτοεκτίμησης και της αυτοαναφοράς των παιδιών για το άτομό τους. Τα παιδιά χάνουν με αυτόν τον τρόπο την έννοια της σταθερότητας της προσωπικότητάς τους, γίνονται υποχείρια εύκολα των δυνάμεων των εκάστοτε ηγετών, των εκάστοτε ισχυρών, ηγετών σε εισαγωγικά εννοώ, δηλαδή των ανθρώπων που έχουν εξουσία πάνω τους. Και έτσι, με αυτόν τον τρόπο, αναπτύσσεται αυτό που ονομάζεται εσωτερική ή εσωτερικευμένη ομοφοβία. Δηλαδή, οι ίδιοι αυτοί οι μελλοντικοί ή οι πιθανοί ομοφυλόφιλοι να είναι και ομοφοβικοί, διότι έχουν συνδυάσει την ομοφυλοφιλία τους, τα στερεότυπα που έχουν δημιουργηθεί, τα έχουν συνδυάσει με αρνητικό τρόπο. Υπόθηκε για το σύριαλ, το Φιλί, το οποίο τον Ντάλτον Άμπι, το Φιλί, αυτός που ήταν ο ομοφυλόφιλος ήταν ο κακός, ο κακός ρόλος, δηλαδή συνδυάζεται με κάτι το αρνητικό. Κάτι άλλο που μας ενδιαφέρει είναι ο σχολικός εκφοβισμός που και εδώ αναφέρθηκε. Η λέξη bullying είναι λίγο πιο ευρεία, διότι μιλάμε για σχολικό εκφοβισμό χωρίς να αναφέρουμε, χωρίς να ειδικευόμαστε στον ομοφοβικό εκφοβισμό, όπου πολλές φορές είναι απαρατήρητος, πολλές φορές είναι πιο ουσιαστικός και έχει μεγαλύτερες προεκτάσεις στα χρόνια που θα περάσουν στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Έχει μάθει να κρύβεται, έχει μάθει έχει αποκτήσει στοιχεία αρνητικά για την προσωπικότητά του. Δεν έχει ισχυροποιήσει, δηλαδή, αυτό που λέμε κοινωνικοποίηση, κοινωνικό φαίνεται. Κάτι άλλο που μας ενδιαφέρει είναι η δυσκολία της θέσης των εκπαιδευτικών, LGBT, δηλαδή gay, lesbians και τα λοιπά εκπαιδευτικών, η δυσκολία τους μέσα στο σχολείο, η δυσκολία τους στη σχέση τους με τους άλλους εκπαιδευτικούς, η δυσκολία των άλλων εκπαιδευτικών, των straight, ας πούμε, εκπαιδευτικών, το να μιλήσουν για θέματα τα οποία αποβούνται, τα οποία δεν ξέρουν τι προεκτάσεις μπορούν να έχουν για τη δουλειά τους ή αν έτσι λογοκριθούν.
μας ενδιαφέρει η δυσκολία αυτή που προκύπτει μέσα από την εμφάνιση των στερεοτύπων που έχουν φτάσει στην κοινωνία μας και που δίνουν τη δυνατότητα στους ανθρώπους να πιστεύουν ότι ο κόσμος είναι στεγανά, ταμπέλες και οριοθετημένες κατασκευές. Τέλος, μας ενδιαφέρει να δούμε τι γίνεται με αυτούς τους γονείς των αποτυχημένων σε εισαγωγικά παιδιών, των οποίων για κάποιο λόγω ομοφοβίας ή λόγω σεξουαλικού προσανατολισμού δεν μπορούν να ενταχθούν ή έχουν δυσκολίες στην ένταξή τους στο κοινωνικό φαίνεσθε και σύνολο. Μας ενδιαφέρει τέλος η έννοια της ομοφοβίας στο σχολείο και έχουμε κάνει κάποιες έρευνες που περισσότερο αποδεικνύουν ότι μιλάμε περισσότερο για τρανσφοβία και όχι για ομοφοβία. Οι άνθρωποι φοβούνται περισσότερο το διαφορετικό, το πολύ διαφορετικό από αυτούς και οι γονείς τελικά έχουμε καταλήξει ότι δεν φοβούνται τόσο αν τα παιδιά τους θα γίνουν διαφορετικά, αλλά αν διαφέρουν πολύ ή λίγο από το γενικό σύνολο. Αν φτιάξουμε και αν το γενικό σύνολο γίνει πιο δεκτικό, τότε και οι γονείς αυτοί θα μπορέσουν να δεχτούν τη διαφορετικότητα, τη δική τους ή των παιδιών τους.